Χαίρετε και καλώς ήρθατε στο 8ο podcast του Omega Club. Είμαι ο Άρης, έχω δίπλα μου τον Θοδωρή. Και σήμερα θα μιλήσουμε για την αναβλητικότητα, πώς μας επηρεάζει την καθημερινότητά μας και θα σας δώσουμε δικά μας παραδείγματα από τις δικές μας ζωές όσον αφορά καταστάσεις που αναβάλαμε και εμείς να κάνουμε πράγματα. Όπως αυτό το podcast. Όπως αυτό το podcast, το οποίο για διάφορους λόγους, αλλά εν τέλει εντάξει, είναι και λίγο δικαιολογίες, θα μπορούσαμε να είχαμε τρόπο να το είχαμε κάνει. Καθυστέρησε 3 εβδομάδες. Ναι. Έτσι, καθυστέρησε 3 Και εβδομάδες. μέχρι να ανέβει 4. Και μέχρι να ανέβει, μάλλον 4. Έχω την εντύπωση ότι το 7ο όταν τα ανεβάσαμε, εκείνο το σουκού, ήταν η μέρα που τραβάγαμε αυτό. Ναι. Οπότε νομίζω δεν είναι 3-4, παίζανε Τρίτη που θα ανέβει. Έχω αυτή την εντύπωση. Τέλος πάντων, δεν έχει και ιδιαίτερη σημασία. Θες να ξεκινήσεις λέγοντας την αναβλητικότητα? Ναι, αναβλητικότητα όπως λέει και η λέξη. Με συγχωρείς, είπαμε ότι θα σας μιλήσουμε για δικά μας παραδείγματα και θα σας δώσουμε και στο τέλος κάποιες λύσεις. Καλά, ναι, εννοείται. Όπως πάντα. Αυτό εννοείται, απλά είναι πολύ σημαντικό να σας το πούμε. Λοιπόν, αναβλητικότητα όπως λέει και η λέξη είναι όταν αναβάλουμε να κάνουμε κάτι. Το ερώτημα όμως είναι γιατί το αναβάλουμε. Ποιοι είναι οι βασικοί λόγοι που αναβάλουμε να κάνουμε κάτι και τι είναι αυτό που αναβάλουμε. Και ίσως ακόμα πιο σημαντικό, έτσι όπως το βλέπω εγώ, είναι και, ανέβαλα να κάνω κάτι. Τι έκανα αντί αυτού? Ανέβαλα να διαβάσω. Τι έκανα αντί αυτού? Έκατσα να κάνω scrolling. Ναι. Οπότε, ποιοι θεωρείς ότι είναι οι βασικότεροι λόγοι της αναβλητικότητας? Ξεκινάμε δυναμικά και με ερωτήσεις. Εννοείται. Ναι, είναι πολύ σημαντικό να βρείτε το γιατί. Είπες ότι η αναβλητικότητα είναι το ότι αναβάλουμε κάτι απλά. Νομίζω είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό να δούμε αν αξίζει να ασχοληθούμε με αυτό που αναβάλουμε. Έτσι, γιατί πολλές φορές μπορεί να έχετε κάποιο στόχο να κάνετε κάτι, έναν γενικευμένο στόχο που να μην είναι κάτι πολύ σπουδαίο εν τέλει για τη ζωή σας, να μην σας καίει και τόσο να το πετύχετε, και εσείς να νιώθετε τις τύψεις ότι το αναβάλλετε, αλλά εν τέλει να μην όντως θέλετε να το κάνετε, άρα να καταλήξετε να μην το κάνετε, να κάνετε άλλα πράγματα και να προχωράει και η ζωή σας μια χαρά. Και εκεί πέρα μπαίνει και τη διαμάχη, ας πούμε, μεταξύ του πρέπει και του θέλω. Πρέπει να το κάνω αυτό ή θέλω να το κάνω? Και αν είναι ότι πρέπει όντως να το κάνω ή μου έχουν πουλήσει οι άλλοι ότι πρέπει να το κάνω και εγώ απλά αγόρασα την άποψή τους? Δηλαδή, γενικά το κομμάτι της αναβλητικότητας, εγώ συνηθίζω να το λύνω μέσα από ερωτήσεις. Να κατανοώ τι είναι αυτό που αναβάλω, γιατί το αναβάλω, τι κάνω αντί αυτού και πάει λέγοντας. Νομίζω πως σπάνια μία αγορασμένη άποψη, ας πούμε, μία άποψη που δεν την έχεις πολύ αναλύσει, μία άποψη που δεν την έχεις πολύ σκεφτεί έτσι ώστε να ξέρεις ότι είμαι σίγουρος για αυτήν και θέλω να κάνω αυτό το πράγμα εγώ ο ίδιος, δύσκολα μια αγορασμένη άποψη μένει στη διάρκεια του χρόνου. Και ίσως και αυτές είναι που δημιουργούν τα μεγαλύτερα προβλήματα. Βέβαια, μια παρένθεση, ο λόγος που λέμε αγορασμένη άποψη είναι για την ανάληψη ευθύνης. Δηλαδή, ναι, μεν οι άλλοι πήγανε να μας περάσουν μια πεποίθηση. Εμείς την υιοθετήσαμε. Είναι δικιά μας ευθύνη το ότι υιοθετήσαμε αυτή την πεποίθηση και είναι και δικιά μας ευθύνη να την αποβάλουμε άμα δεν μας κάνει πλέον. Ή να την κρατήσουμε περιορισμένη υπό τις συνθήκες που ενδεχομένως να μας χρειάζεται. Συμφωνώ. Να κάνουμε και ένα podcast για τις πεποιθήσεις τώρα που το σκέφτομαι. Ναι. Αξίζει να το αναλύσουμε. Οι βασικοί λόγοι που έχουμε δει και εγώ μέσα από τις συνεδρίες που κάνουμε κάποια άτομα, όπου κάποιοι αναβάλουν να κάνουν κάτι, είναι ένα, η τελειομανία. Θέλουν να κάνουν κάτι τέλεια, ώστε να μην δεχθούν αρνητική κριτική, οπότε το αναβάλουν και μπορεί να κάνουν πράξεις, αλλά παράλληλα να μην το ολοκληρώνουν ποτέ. Για να μην δεχθούν τη κριτική. Γιατί άμα δεν το δει κάποιος. Να το γενικεύσουμε λίγο όσον αφορά την κριτική. Για να μην δεχτούν γενικά τις αρνητικές συνέπειες. Δηλαδή, όσο πιο τέλεια κάνεις κάτι, σωστό, ναι. άμα κάνεις κάτι τέλεια, δεν θα έχεις κάποια αρνητική συνέπεια, ας πούμε. Έτσι. Οπότε, σε γενικότερο πλαίσιο, νομίζω τις αρνητικές συνέπειες, που 90% φορές καταλήγουν να είναι κριτική των ανθρώπων. Ναι. Περίπου 99%. Έτσι. Γιατί οτιδήποτε και να καταπιάσεις, το κάνεις σωστά ή όχι, ή λάθος, ποιος θα σε κρίνει για να δουν αν ήταν σωστό ή λάθος? Έτσι κι αλλιώς και τέλεια για σένα να το κάνεις, όλο και κάποιος θα βρει κάτι να πει. Καλά. Αυτό είναι τεράστια αλήθεια και άμα δεν το έχετε συνειδητοποιήσει ακόμα πρέπει να το συνειδητοποιήσετε τώρα. Δηλαδή ο καθένας πάντα κάτι θα έχει να πει. Ναι. Το θέμα είναι αυτό που λέει ο άλλος. Εμείς το παίρνουμε και το χρησιμοποιούμε ως feedback ή το παίρνουμε για να κατηγορήσουμε τον εαυτό μας? Πάλι δεν το έκανα αρκετά καλά. Δηλαδή δεν έχει να κάνει με την πληροφορία που δίνει ο άλλος, έχει να κάνει με το πώς την αξιοποιούμε εμείς. Ακόμα και επιθετικά να σου πει ο άλλος κάτι, μπορείς να το αξιοποιήσεις ως feedback. Και το στέλνεις μετά στη μάνα του, ξέρω εγώ. Άμα στο πει επιθετικά και άσχημα, εντάξει, πάρε την πληροφορία, χρησιμοποίησέ τη. Αυτό δεν πάει να πει ότι χρειάζεται να είμαστε καλοί με όλους. Καλά, ναι.
Το φέρνω αυτό σαν έτσι. Είναι σημαντική πληροφορία. Μην αφήνετε ανθρώπους να σας μιλάνε με ασέβεια επειδή δέχεστε τις κριτικές γενικά. Okay. Το λέω αυτό τώρα έτσι. Ένας δεύτερος πολύ σημαντικός λόγος είναι το ότι βγαίνουμε από τη ζώνη άνεσής μας και αυτό είναι κάτι που μας δημιουργεί μια ενόχληση ενδεχομένως. Δυσαρέσκεια. Τι είναι η ζώνη άνεσης? Σωστό. Όταν έχουμε συνηθίσει να κάνουμε κάτι, π.χ. το να τραβάμε βίντεο, να κάνουμε το podcast, είναι κάτι που είναι εντός της ζώνης άνεσής μας. Δεν είναι πρόβλημα. Ας πούμε. Κάτι που, εντάξει, για μένα τουλάχιστον δεν είναι κάτι. Άρα είναι κάτι το οποίο έχουμε συνηθίσει. Ναι, είναι μια συνήθεια. Ναι, είναι κάτι που το κάνεις με άνεση, είναι κάτι εύκολο. Γι' αυτό λέγεται και ζώνη άνεσης. Ναι. Τι ήθελα να πω, ναι. Το να βγεις από τη ζώνη άνεσή σου είναι να κάνεις κάτι το οποίο δεν σου είναι άνετο να το κάνεις. Οπότε απλά κάνεις αυτό που έχεις να κάνεις, ακόμα και αν δεν σου είναι άνετο. Και ο πιο εύκολος τρόπος για να βγεις από τη ζώνη άνεσή σου είναι να ξεκινήσεις με μικρά βηματάκια. Ναι, και ας πούμε για να το δώσουμε και ένα πρακτικό παράδειγμα, έχουμε όλοι συνηθίσει να περπατάμε. Έτσι. Οι περισσότεροι άνθρωποι στον πλανήτη, ελάχιστοι δεν περπατάνε. Στην Αμερική κυρίως βλέπεις κάποιους με υπερβολικά κιλά και δεν περπατάνε. Αλλά όταν έχεις συνηθίσει να περπατάς και αυτή είναι η ζώνη άνεσή σου, το άβολο για σένα και το να βγεις εκτός της ζώνης άνεσης είναι να τρέξεις. Ή αν δεν θες να το πας στο τρέξιμο ακόμα, ξεκινάς πιο μικρά. Περπάτα πιο γρήγορα. Ακριβώς. Ξεκινάς βήμα-βήμα, σταδιακά. Και αυτό το βλέπω πολλά άτομα να το λένε, σιγά-σιγά. Μην ορίζεις χρονικό διάστημα, δηλαδή μην λες θα το κάνω σιγά-σιγά. Κάντο βήμα-βήμα, αλλά το βήμα-βήμα δεν δηλώνει χρόνο. Μπορείς να το κάνεις και γρήγορα-γρήγορα, αρκεί να είναι βήμα-βήμα. Δεν χρειάζεται να ορίζουμε χρόνο από πριν. Γιατί όταν ορίζουμε χρόνο, άμα ορίσω ότι θα το κάνω σιγά-σιγά, περιορίζω τον εαυτό μου από το να το κάνει γρήγορα. Και αν πω ότι θα το κάνω μπαμ-μπαμ να τελειώνω, περιορίζω τον εαυτό μου από το να το κάνει αργά για να πάρει κάποια μαθήματα που μέσα από τη ταχύτητα δεν θα δει ενδεχομένως. Κάνω μια παρένθεση. Άμα υπάρχει κάποια έννοια από αυτές που αναφέρουμε που δεν τη γνωρίζετε, ή επειδή εμείς τα έχουμε συζητήσει άπειρες φορές και μπορεί κάποια πράγματα να μας βγαίνουν πολύ αυθόρμητα και να μην αναλύουμε όσο θα έπρεπε, ρωτήστε μας, θα σας απαντήσουμε στα πάντα. Εγώ τώρα εν τω μεταξύ έγραψα ότι κάτω από την αναβλητικότητα μου φαίνονται δύο οι κατηγορίες που την προκαλούν. Έτσι. Και είναι, κάτω από αυτές είναι η τελειομανία, η ζώνη άνεσης και όλα αυτά. Έγραψα τον φόβο, που σε ένα γενικό πλαίσιο είναι ο φόβος, και δεν βγαίνεις μέσα από τη ζώνη άνεσή σου, είσαι τελειομανής γιατί φοβάσαι τις κριτικές των ανθρώπων και το καθεξής. Και απ' την άλλη έβαλα τη λέξη ασήμαντο και είναι ερωτηματικό. Μήπως αναβάλεις κάτι επειδή πιστεύεις ή δεν σε νοιάζει, δεν ασχολείσαι γιατί είναι ασήμαντο. Μήπως είναι εν τέλει όντως κάτι ασήμαντο. Δηλαδή, και γιατί το αναφέρω αυτό, διότι πολλές φορές ψάχνουμε το κάτι σπουδαίο, το κάτι wow. Μήπως είναι η τελειομανία μου, μήπως είναι η φόβη μου. Και εν τέλει μπορεί απλά να είναι κάτι πολύ πιο απλό. Και ασήμαντο σε σχέση με τι και για ποιον. Ωραία. Ναι. Πες για το σε σχέση με τι. Σε σχέση με τι. Σε σχέση με τις αξίες μου, γιατί όταν λέμε ότι κάτι είναι σημαντικό για μας, σημαίνει ότι συνάδει με τις αξίες μας. Αν δεν είναι σημαντικό, δεν συνάδει με τις αξίες μας. Οπότε, σε πιο απλό επίπεδο μπορεί να είναι ασήμαντο για την συγκεκριμένη χρονική περίοδο για μένα. Μπορεί όντως να είναι σημαντικό, απλά όχι τώρα. Μπορεί στο μέλλον να είναι. Βασικά, παραμένει σημαντικό και τώρα και στο μέλλον, απλά για μας δεν είναι σημαντικό τώρα. Δεν είναι προτεραιότητα για παράδειγμα. Δεν είναι προτεραιότητα. Και το τρίτο που θα βάζα εκεί πέρα, και αυτό που είχα να πω και πριν, είναι η δυσαρέσκεια. Δηλαδή, είναι σημαντικό να κάνουμε γυμναστική. Ναι. Φοβάμαι να κάνω γυμναστική. Όχι. Το αναβάλω. Ναι. Γιατί? Επειδή δεν με κάνει να νιώθω ωραία ότι κουράζομαι, ξέρω εγώ, με πονάει το σώμα μου και όλα αυτά. Επομένως, ναι, ισχύουν αυτά τα δύο. Απλά θα βάζα και ως τρίτη κατηγορία το ότι δεν μας κάνει να νιώθουμε ευχάριστα με αυτό. Και σε αυτό υπάρχουν δύο επιλογές εννοείται. Η πρώτη είναι να αποδεχθούμε ότι ξέρεις κάτι. Δεν νιώθω άνετα με αυτό που θέλω να κάνω, αλλά το κάνω. Να αποδεχθώ δηλαδή ότι η κατάσταση είναι όπως είναι και δεν μπορώ να την αλλάξω. Και η δεύτερη λύση, έτσι όπως το κάνω εγώ συνήθως, είναι να βρω τρόπο να το κάνω πιο ευχάριστα. Για παράδειγμα, δεν μου πολύ άρεσε να κάτσω να κάνω edit στα βίντεο, τα short που ανεβάζω στο προφίλ μου και όλα αυτά. Και δεν μ' άρεσε και το να τραβάω αυτά τα βίντεο. Όχι επειδή φοβάμαι, ούτε επειδή δεν είναι σημαντικά, αλλά κυρίως επειδή δεν ένιωθω ότι προσφέρω τόσο πολύ αξία. Δεν θα κάτσει κάποιος να το δει, δεν ήμουν τόσο εγώ. Ενώ ο τρόπος που το κάνω πλέον, που ξεκίνησα τώρα να το κάνω δηλαδή, είναι ότι κάνω recording τις συνεδρίες μου και κρατάω μόνο τον δικό μου ήχο και την δικιά μου εικόνα και ανεβάζω περιεχόμενο από εκεί πέρα. Πράγματα που είπα στον άλλον, δηλαδή είναι αυθεντικά τα είπα εκείνη τη στιγμή, είναι real,
και είναι σημαντικά. Και πλέον δεν έχω θέμα, δηλαδή κάνω το edit κανονικά, τα βίντεο τα τραβάω κανονικά με αυτόν τον τρόπο. Το έκανα πιο εύκολο για μένα, πιο αυθεντικό και μου αρέσει περισσότερο. Οπότε αυτές οι δύο είναι οι επιλογές έτσι όπως το βλέπω εγώ όταν κάτι δεν μας αρέσει. Για την τελειομανία μιλήσαμε. Νομίζω πως όχι. Η τελειομανία είναι κάτι εξαιρετικά σπουδαίο να αναφέρουμε και να το αναλύσουμε, διότι πολλοί κόσμος βρίσκει καταφύγιο σε αυτήν. Πάρα πολλοί έχουν τη δικαιολογία ότι είναι τελειομανείς και με αυτή τη δικαιολογία, την τέλεια δικαιολογία, έχουν κορώνα στο κεφάλι τους ότι αχ, εγώ θέλω να το κάνω τέλεια. Αλλά έτσι δικαιολογούν το γεγονός ότι αναβάλουν να κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν. Καταλάβατε, δηλαδή αυτό... βγαίνεις και κερδισμένος, είσαι τελειομανής, είσαι γαμάτος. Ναι. Άρα είναι και τέλεια δικαιολογία που αναβάλεις, ρε φίλε. Εξαιρετική δικαιολογία. Και το πιο ναι, δεν ξέρω να τα λέω και έτσι. Λοιπόν, το πιο σημαντικό, ας πούμε, στα ευγενικά ελληνικά, είναι ότι... Κάτσε, γιατί κόλλησα τώρα. Λοιπόν, όταν έχουμε αυτή τη δικαιολογία, κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας. Και αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι ο εαυτός μας είναι το πιο εύκολο άτομο να κοροϊδέψουμε. Ναι, ξεκάθαρα. Ναι. Και είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό να το σκεφτείς. Βασικά και να μην το σκεφτείς είναι ενδιαφέρον, αλλά... Είναι πολύ σωστό αυτό που αναφέρεις. Και μιας και το αναφέρεις αυτό, να κάνω την παρένθεση, το έχουμε πει και σε προηγούμενα podcast και σε short που έχουμε ανεβάσει και ο Θοδωρής το έχει πει και εγώ το έχω πει αρκετές φορές, ότι το πιο εύκολο, όπως είπε και ο Θοδωρής, είναι το να κορυδεύεις τον εαυτό σου και θα έλεγα ότι είναι και το πιο σύνηθες και ότι το κάνουμε άθελά μας χωρίς να το καταλαβαίνουμε. Δεν φαντάζεσαι πόσες φορές νιώθω ότι έχω μπερδέψει τον εαυτό μου τόσο πολύ, χωρίς λόγο. Δηλαδή... Και παρατηρήσω ότι τις περισσότερες φορές είναι αλήθεια. Ναι. Είναι αλήθεια. Δηλαδή, όσο Μισό, τι εννοείς, τι είναι αλήθεια? Το ότι το κάνουμε συχνά και δεν είναι ότι είμαστε μια ξεχωριστή περίπτωση. Το βλέπω παντού γύρω μου, φίλε. Δηλαδή, με ανθρώπους που ασχολούνται και αυτοπαρατηρούνται, βλέπουν ότι δεν είναι απαραίτητα όλα αυτά που σκέφτονται σωστά. Έτσι. Αλλά την ίδια στιγμή πρέπει να ψάχνεις τη μεσότητα του να μπορείς να δεις τι είναι σωστό. Ναι. Δεν μπορείς να μην εμπιστεύεσαι το μυαλό σου, αλλά ούτε μπορείς να το εμπιστεύεσαι πάντα. Ναι. Γιατί και στις δύο περιπτώσεις καταλήγεις να μπερδεύεις τον εαυτό σου. Ναι. Και ίσως και το πιο σημαντικό στο ότι μπερδεύεις τον εαυτό σου είναι ότι μετά χαμηλώνεις και την εμπιστοσύνη που έχει στον εαυτό σου, γιατί λες δεν ξέρω. Και το δεν ξέρω από άποψη επιβίωσης είναι καταστροφικό για τον εγκέφαλο. Τι δεν ξέρω, πρέπει να βρω λύση, πρέπει να βρω απάντηση. Και κάποιοι βολεύονται σε αυτό το τεμί. Πολύ ωραίο αυτό που είπες, διότι αυτό καταρχάς είναι αλήθεια, όντως ισχύει. Και μήπως αυτό προκαλεί άγχος, σκέφτομαι εγώ τώρα. Το να είμαστε σε μια συνεχή κατάσταση, δεν γνωρίζω. Ναι. Έχω την εντύπωση ότι προκαλεί πολύ άγχος. Το ξέρω. Δεν το πιστεύει, το ξέρει. Υπογραφή. Οπότε η τελειομανία είναι αυτό που αναφέραμε. Βασικά δεν ξέρω αν είπα τον ορισμό. Για όσους δεν γνωρίζουν. Το να θες να τα κάνεις όλα τέλεια. Το να θες υποτίθεται να τα κάνεις όλα τέλεια. Κάτι το οποίο δεν θα πω ότι είναι εξαιρετικά σπάνιο, αλλά δεν είναι και σύνηθες. Όπως στην εποχή μας φαίνεται δήθεν ότι είναι σύνηθες από πολλούς. Είμαι τελειομανής, είμαι τελειομανής. Όχι, δεν είσαι τελειομανής. Μάλλον βαριέσαι, μάλλον είσαι τεμπέλης, μάλλον είναι ασήμαντο για σένα, μάλλον φοβάσαι, μάλλον άλλα πράγματα που αναφέραμε παραπάνω. Έτσι. Αλλά είναι κάτι που και αυτό πρέπει να το κοιτάξετε. Γιατί το να θες να τα κάνεις όλα τέλεια, απ' τη μία έχει τα καλά του, έτσι, άμα τα κάνεις τέλεια, απ' την άλλη έχει πάρα πολλά αρνητικά, τα οποία, μπορεί αυτό που κάνεις να μην βγει τέλειο, άρα να υπάρχουν πραγματικές αρνητικές επιπτώσεις πέρα από την κριτική των άλλων ανθρώπων, αλλά απ' την άλλη. Οι πάπιες κάνουν χαμό δίπλα. Χαίρομαι με το podcast. Απ' την άλλη, κάτσε για να μην ξεχάσω αυτό που θέλω να πω. Η ζημιά που κάνεις στον εαυτό σου με το να θες να τα κάνεις όλα τέλεια, αν πραγματικά το έχεις αυτό, είναι πολύ μεγάλη. Πάρα πολύ μεγάλη. Διότι θα έχεις και φόβους, θα έχεις και άγχη. Ποια είναι η ζημιά? Ποια είναι η ζημιά? Ο φόβος και το άγχος. Ο ανεξέλεγκτος φόβος και το ανεξέλεγκτο άγχος γύρω από τη λούπα του να θες να τα κάνεις όλα εξαιρετικά, ξέρω εγώ, και να μην σου βγει τίποτα λάθος, διότι φοβάσαι και μη σε κριτικάρουν οι άλλοι. Έτσι δημιουργεί πάρα πολλά παρεμφερή προβλήματα. Κρίνουν. Τι είπα? Κριτικάρουν. Δεν είναι λάθος. Εγώ νομίζω κρίνουν είναι. Αλλά χρησιμοποιείται σαν λέξη. Τέλος πάντων, ναι, χεστήκαμε γι' αυτό. Λοιπόν, όπου αυτό όμως. Βρίζουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε λάθος στη γραμματική. Όπου αυτό, έτσι όπως το βλέπω εγώ, είναι η επιφάνεια. Γιατί πιο βαθιά οδηγεί σε αυτό που πάμε και πριν για την επιβίωση. Καλά. Ναι, σίγουρα. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που λες. Παρ' όλα αυτά,
για να μπορέσουμε έστω και να μπούμε στην επιφάνεια, νομίζω στο βάθος αξίζει να αναφέρουμε πρώτα τα δεν basic, διαφωνώ. έτσι. Γιατί ένας άνθρωπος, για παράδειγμα, που δεν ασχολείται με αυτά, δεν θα καταλάβει και ιδιαίτερα το βάθος όταν δεν του έχει εξηγήσει κάτι που μπορεί να το δει πραγματικά στην καθημερινότητά του. Κάτι που να έχει συνηθίσει να νιώθει, να βλέπει, ας πούμε. Έτσι, που του φαίνεται γνώριμο. Και σχετικά με τη τελειομανία, κάτι άλλο που είναι σημαντικό να αναφέρουμε είναι ότι προσπαθούν και θέλουν να τα κάνουν τέλεια. Ναι. Προσπαθούν και θέλουν να τα κάνουν τέλεια με την προσδοκία ότι άμα τα κάνουν τέλεια δεν θα τους κρίνει κάποιος. Που είναι μια ψευδής προσδοκία. Δεν ισχύει γιατί. Ψευδής δεν μπορείς να το ελέγξεις. Ναι, δηλαδή, δεν εξαρτάται από σένα. Εν μέρει μπορεί να το κάνεις τόσο καλά και να έχεις υπολογίσει ότι δεν θα με κρίνει ο Γιάννης, ο Μίτσος, ο Τάκης, ο Γιώργος, θα είναι χαρούμενοι. Αλλά την ίδια στιγμή δεν είναι κάτι που μπορείς να το ελέγξεις απόλυτα. Δεν μπορείς να το ελέγξεις. Μπορείς να το επηρεάσεις κάνοντας όσο καλύτερη δουλειά μπορείς, αλλά δεν μπορείς να ελέγξεις το τι θα σκεφτεί και τι θα πει ο άλλος. Εκτός αν δεν το πει σε κανέναν. Εκεί δεν έχεις να κάνεις με τον εαυτό σου. Ναι. Εκεί έχεις να κάνεις με χειρότερο κριτή. Μήπως. Ναι. Πώς να το θέσω. Ελληνικά. Όταν φοβόμαστε ότι θα μας κρίνουν οι άλλοι, μήπως απλά κρίνουμε εμείς τον εαυτό μας τόσο σκληρά και φοβόμαστε μη μας το επιβεβαίωσουν και οι άλλοι μέσω της δικιάς τους κριτικής. Γιατί άμα σου πω ωραίο είναι απέσιο το κόκκινο φόρεμα που φοράς, αλλά εσύ δεν φοράς κόκκινο φόρεμα και εσύ φάση. Τι λέει αυτός. Δηλαδή δεν είναι κάτι αληθινό για σένα. Δεν θα σε ενοχλήσει. Ακριβώς. Ενώ άμα σου πω αυτό το μπλε μπλουζάκι είναι απέσιο, μπορεί να σε ενοχλήσει, επειδή και εσύ μπορεί να πίστευες ότι δεν μ' αρέσει, αλλά ας το φορέσω. Ναι. Δηλαδή, εσένα αυτό που λες τώρα είναι πάνω στο αν έχεις ήδη από μόνος σου κάποιες σκέψεις γύρω από αυτό. Νομίζω ακόμα και να μην τις έχεις συνειδητές. Μπορεί να παίζει το μαϊμουδάκι πίσω, ξέρω εγώ, και να είναι σε φάση ότι εκεί θα μου πούνε αυτό και αυτό. Και εγώ τα πιστεύω, το μαϊμουδάκι μέσα μας το πιστεύει. Όταν ο Θοδωρής λέει μαϊμουδάκι, έχει να κάνει με την εξέλιξη που είχαμε μέσα σε βάθος εκατοντάδων χιλιάδων ετών, που κάποτε ήμασταν μαϊμούδες. Και ουσιαστικά, για να μην σας τα πολυλογούμε, ένα μέρος του εγκεφάλου μας, το reptile λέγεται στα αγγλικά. Δεν ξέρω τους όρους. Ναι, αναφέρεις τέτοια πράγματα που πρέπει να τα εξηγήσουμε. Δεν μπορεί να λες για μαϊμούδες έτσι. Δεν μπορεί να λέει το μαϊμουδάκι μέσα μας. Πού είναι το μαϊμουδάκι, Εδώ πέρα στο μάχη έφαγα πριν. Ναι, ουσιαστικά έχει να κάνει με το ότι ο πρωτόγονος εγκέφαλός μας ισχύει, λειτουργεί μια χαρά ακόμα και ένα πολύ μεγάλο μέρος του ασυνειδήτου μας λειτουργεί βάσει αυτού. Έτσι. Οπότε πάρα πολλές σκέψεις μας λειτουργούν βάσει αυτού. Ωραία, οπότε για να πάμε παρακάτω, μιλήσαμε για την τελειομανία. Τι είναι αυτό που φοβόμαστε, η αρνητική άποψη των άλλων, κατά κύριο λόγο. Και για τις προσδοκίες που είπαμε. Τον ίδιο μας εαυτό πολλές φορές, ναι. Τι κερδίζουμε από την τελειομανία, την αποδοχή και τα συγχαρητήρια των άλλων και του εαυτού μας. Αν και αυτό δεν ισχύει, γιατί όπως είπαμε και πριν, και τέλεια να το κάνεις, δεν σημαίνει ότι θα πάρεις τα συγχαρητήρια. Από την τελειομανία κερδίζεις σίγουρα φόβο και άγχος. Ναι. Σίγουρα τα κερδίζεις αυτά. Όταν η τελειομανία ενεργοποιείται, ας πούμε, όταν επικεντρώνεσαι στο στόχο, στο να κάνεις τελείω το στόχο. Ενώ αν επικεντρώνεσαι στο να κάνεις αρκετά καλά το επόμενο βήμα, δεν σε νοιάζει τόσο το να το κάνεις τέλεια. Σε νοιάζει απλά να κάνεις το επόμενο βήμα και τα υπόλοιπα τα βρίσκεις στην πορεία. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να ξέρεις πώς θα πετύχεις το στόχο σου, χρειάζεται να ξέρεις πώς να κάνεις το επόμενο βήμα. Και κάνεις το επόμενο βήμα και καθώς προχωράς, βλέπεις και το επόμενο και το επόμενο. Πολύ ωραία και μαθαίνεις την πορεία το πώς να τα καταφέρεις. Που είναι αρκετά ενδιαφέρον. Παίζουν τόσα πολλά πράγματα ρόλο. Δεν ξέρω, θα κάνουμε podcast μέχρι να πεθάνουμε. Λοιπόν, προσδοκίες, ωραία. Εδώ είναι ακριβώς πάνω σε αυτό που ανέφερες τώρα. Εδώ έχουμε το κεφάλαιο τώρα που θα μιλήσουμε για την αποδοχή της μη τελειότητας. Δεν είναι... είναι από τα σημαντικότερα ίσως το να μπορείς να αποδεχτείς ή τουλάχιστον να μπορείς να χειρίζεσαι ανάλογα νοητικά το ότι είναι ok, εγώ θέλω να το κάνω τέλεια. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ, θα μου βγει η ψυχή ανάποδα, να τα κάνω όλα θεσπέσια. Αλλά να είσαι με τον εαυτό σου εντάξει όταν θα δεις ότι δεν θα είναι τέλειο. Υπάρχουν δύο οπτικές σε αυτό, ή τουλάχιστον δύο βλέπω εγώ. Ότι η μία είναι μέσα από την πράξη, αυτό που είπα και πριν, δηλαδή μέσα από την πράξη να επικεντρώνεσαι απλά στο επόμενο βήμα για να σπάσεις την αναβλητικότητα και την τελειομανία. Ξέρεις τι λες, να επικεντρώνεσαι στο επόμενο βήμα.
η ουσία ποια είναι, ότι είτε θες να επικεντρωθείς στο επόμενο βήμα είτε όχι, εσύ θα αυτό που κάνεις. έχεις να κάνεις είναι το επόμενο βήμα. Είναι το αμέσως επόμενο μικρό βήμα που έχεις να κάνεις. Δηλαδή, μπορεί να θες να φτιάξεις μια εταιρεία που να πουλάς αυτοκίνητα. Το αμέσως επόμενο βήμα που πρέπει να κάνεις είναι να πάρεις ένα σύμβουλο, να ρωτήσεις, ή να πάρεις ένα λογιστή. Κατάλαβες. Δηλαδή, αναγκαστικά ούτως ή άλλως θα κάνεις το αμέσως επόμενο βήμα. Οπότε, γιατί να μην γι' αυτό πρέπει επικεντρωθείς σε να αυτό. επικεντρωθείς σε αυτό. Διότι κάνοντας όσο καλύτερα μπορείς τα βήματα, αν τα βλέπεις ένα-ένα, έχω να κάνω αυτό και αυτό. Διότι ούτως ή άλλως θα περάσεις από 1.000.000 μικρά βήματα για να φτάσεις στο να έχεις την εταιρεία. Και στο να φτάσεις μετά την εταιρεία να την κάνεις καλή. Και σπάει και τον φόβο αυτό. Γιατί αν επικεντρώνεις στον πρέπει να ανέβω όλο αυτό το βουνό, Είναι τόσα αυτά που δεν ξέρεις. είναι τόσα πολλά όπου χάνεσαι. Ενώ αν πεις, OK, Και ταιριάζει ξέρω απόλυτα με ότι αυτό θα που είπαμε πριν. ακολουθήσω αυτό το δρόμο, ξεκινάω ένα βήμα. Και ταιριάζει απόλυτα με αυτό που αναφέραμε πριν, με το ότι όσα περισσότερα δεν ξέρεις, ενώ θες να κάνεις κάτι, έτσι. Όχι, δεν ξέρω και κάθομαι και μια χαρά. Κάτι πράγματα δεν σε νοιάζουν που δεν τα ξέρεις. Αλλά όταν ασχολείσαι με κάτι, με πιάνεις. Γιατί σε βλέπω Όχι, προσπαθώ να πριν καταλάβω. αναφέραμε το ότι όσα περισσότερα δεν ξέρεις, τόσο πιο πολύ άγχος θα σου προκαλεί και φόβο. Έτσι. Πόσο πολύ ταιριάζει αυτό αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω, γιατί αυτό που έχω παρατηρήσει στον εαυτό μου κυρίως είναι ότι κάποιες φορές όσα περισσότερα ξέρω, τόσο πιο πολύ μπερδεύω τον εαυτό μου. Γιατί η μία εκδοχή είναι ότι έχω τόσες πολλές επιλογές όπου χάνομαι. Η άλλη επιλογή είναι ότι όταν έχω επίγνωση σε κάποια πράγματα, είναι λες και δεν καταφέρνω να τα κάνω να λειτουργήσουν σε μένα. Αυτό το έχω παρατηρήσει πολύ στο Τι κομμάτι πεποίθηση το περίεργη είναι θεραπευτικό. αυτή? Όχι, αυτό το έχω δει μέσα από την πράξη. Ξαναπες όμως το τελευταίο, ξαναπες το λιγάκι. Δεν είναι απόλυτα αλήθεια, είναι έτσι όπως το έχω παρατηρήσει εγώ. Πιστεύουμε, ρε, αλήθεια. Όλοι σε πιστεύουμε. Όχι. Αλλά... Για ξαναπες το λιγάκι αυτό που είπες. Ότι όταν έχω αρκετή επίγνωση σε κάτι. Τι ήθελα να πω. Ότι όταν έχω αρκετή επίγνωση σε κάτι, είναι λες και από ένα σημείο και μετά σταματάει να λειτουργεί για μένα. Στο θεραπευτικό κομμάτι μιλώντας τουλάχιστον. Μέσα από το πόσο έχω δει να λειτουργεί σε μένα. Οκ, εν μέρει το καταλαβαίνω. Ενδιαφέρον. Δηλαδή, έχεις ένα πρόβλημα, το μοιράζεσαι μαζί μου, σε βοηθάω να το λύσεις. Ευχαριστώ. Και επειδή γνωρίζω τον τρόπο. Αν εγώ έχω το ίδιο πρόβλημα και δοκιμάσω τα ίδια πράγματα σε μένα, υπάρχουν πιθανότητες να μην λειτουργήσει. Όχι επειδή υπάρχει θέμα με τη τεχνική, αλλά επειδή τι κάνω εγώ στον εαυτό μου και επειδή τη γνωρίζω. Άρα, μας την έκανε την ίδια ακριβώς τεχνική ένας άλλος. Θα ήταν μεγαλύτερες πιθανότητες να λειτουργήσει. Παίζουν τόσα πολλά πράγματα. Ναι, δηλαδή. δεν Αυτό ξέρω μπορεί πώς να έχει να λειτουργεί κάνει αυτό, και δεν με το έχω ότι κατανοήσει ακριβώς. Στο coaching έχεις δει και το έχεις αναφέρει και εσύ πολλές φορές ότι κάτι που λειτουργεί σε έναν coach δεν θα λειτουργήσει και σε άλλον απαραίτητα. Οπότε είτε μπορεί να είναι αυτό, είτε μπορεί εσύ να έχεις πάει σε ένα μεγαλύτερο βάθος που η άμεση λύση κάποιου και του τη δίνεις να μην είναι η ίδια άμεση λύση για σένα. Ναι. Έτσι. Μπορεί να χρειάζεται κάτι διαφορετικό, κάτι πιο βαθύ, δεν ξέρω. Αυτό είναι κάτι που περνάω αυτή την περίοδο, οπότε αυτό είναι που ψάχνω να λύσω. Οκ. Ενδιαφέρον. Το τελευταίο διάστημα, εντωμεταξύ, μες και τα λέμε εδώ Ναι. έτσι, στην παρέα μας. Και εγώ έχω παρατηρήσει ότι σε πολλά πράγματα, αυτά που με άγγιζαν κάποτε και που θα άκουγα motivational speeches ή δεν ξέρω και εγώ τι και κάτι θα μου έκαναν, έχω φτάσει σε ένα επίπεδο που δεν μου λένε κάτι. Δηλαδή τα πολύ επιφανειακά πράγματα όσον αφορά το κίνητρο και όλα αυτά, δεν μου λένε ρε φίλε, άμα δεν έχω κάποιους σοβαρούς λόγους από πίσω. Στα αγγλικά βίντεο παρακολουθώ κατά κύριο λόγο, διαφοροποιούν την λέξη του motivation με τη λέξη του drive. Το drive είναι να έχεις μια συνεχή όθηση προς αυτό που θες να κάνεις, ενώ το κίνητρο το αναφέρουν σαν μια λέξη το οποίο τι κάνει. Έρχεται, κάνει τον κύκλο του και μετά ξαναπέφτει. Είναι σαν τα συναισθήματα ουσιαστικά. Ίσως είναι και συναίσθημα, δεν ξέρω. Ξεκάθαρα. Απλά το θέμα είναι να δεις πώς μπορείς αυτό να είναι κάτι που πηγάζει από μέσα σου για να το διατηρήσεις, να έχεις έναν πολύ σοβαρό λόγο. Γιατί άμα σε κυνήγαγε μια τίγρη, λέω τώρα, όχι απαραίτητα με όλη τη δύναμή της, έτσι, αλλά με νορμάλ ταχύτητα, έτσι ώστε να σε αναγκάζει να κινείσαι κάθε μέρα. Έτσι, πρόσεξε, κάτσε να τελειώσω αυτό που θέλω να πω. Σε κυνηγάει κάτι οτιδήποτε και πηγαίνει με 15 χιλιόμετρα. 10 χιλιόμετρα τρέχει. Λίγα. Ο άνθρωπος τρέχει με 20. Περπάτημα είναι αυτό για Δεν αυτό. είναι περπάτημα. Γιατί τίγρη είναι αργό. Τέλος πάντων, ναι, δεν έχει σημασία. Δεν Πάμε. είναι, αλλά ναι, δεν έχει καμία σημασία. Ο άνθρωπος τρέχει κατά κύριο λόγο από 18 μέχρι 28 χιλιόμετρα, 30. Εκτός αν είσαι ο Usain Bolt, δεν ξέρω πόσα χιλιόμετρα φτάνει, 30. Αλλά τι θέλω να πω, άμα σε αναγκάζει, ουσιαστικά το drive είναι ακριβώς αυτό που θα πω τώρα. Να αναγκάζεσαι σαν να σε κυνηγάει κάτι με 10 χιλιόμετρα. Άρα εσύ να μην είσαι στα τελικά σου, στα 25, 28, 30, να μπορείς να πηγαίνεις με 15 και να μην σε φάει αυτό που σε κυνηγάει.
Καταλαβες. Να είσαι σε μια συνεχόμενη κίνηση. Αυτό είναι το drive. Κάτι ενδιαφέρον που έχω ακούσει για το άγχος συγκεκριμένα, μιας και έχουμε αναφέρει και εδώ πέρα το άγχος, είναι ότι ο λόγος που είναι δύσκολος εισαγωγικά, ας πούμε, κάποιοι άνθρωποι να ξεπεράσουν το άγχος, είναι επειδή παλιά, μιας και φέραμε το παράδειγμα με τη τίγρη, μας κυνηγούσε η τίγρη και υπήρχαν δύο ενδεχόμενα. Είτε θα κουραστεί η τίγρης και εμείς θα τη γλιτώσουμε, οπότε αφού τη γλιτώσαμε σταματάει το άγχος, είτε θα μας φάει. Οπότε το άγχος υπήρχε ένα σημείο που ξέρεις κάτι τελείωνε. Ενώ τώρα κάνεις παιδί, θα πρέπει να έχεις στο μυαλό σου το να το μεγαλώσεις, να το πας σχολείο, φροντιστήριο, να έχεις τα πληρώσει τα οικονομικά και όλα αυτά. Πράγματα, αυτό να πεις. Είναι πιο μεγάλα χρονικά. Δηλαδή τότε το άγχος Πολύ σωστό. σε κυνηγούσε λίγο, τη γλίτωνες ή πέθαινες και τελείωνε. Ενώ τώρα είναι πάρα πολλά τα χρόνια που σε κυνηγάει κάτι. Είναι, ναι, σε ένα γενικό πλαίσιο, αυτό πιο συγκεκριμένο, είναι ότι παλιότερα, όταν έχουμε να κάνουμε με άγχος επιβίωσης, το παλιότερο άγχος επιβίωσης που είχαμε πριν τις κοινωνίες μας και όλα αυτά, ήταν βραχυπρόθεσμο. Ήταν πολύ άμεσο. Γινότανε κάτι, ξέμπλεκες, άμα ξέμπλεκες, όλα καλά. Πας παρακάτω, μετά την επόμενη μέρα θα κυνήγαγε κάτι άλλο, θα κυνήγαγε κάτι άλλο, δεν ξέρω και εγώ τι. Ήταν πιο άμεσο, οπότε μπορούσε να φύγει και πιο άμεσα. Πλέον το άγχος δεν είναι το άγχος. Είναι ότι αυτά που μας συμβαίνουν είναι κατά κύριο λόγο πολλά από αυτά μακροπρόθεσμα. Και πολλές φορές ο εγκέφαλος μας αδυνατεί σε πολύ μεγάλο βαθμό να επεξεργαστεί το μακροπρόθεσμο. Αδυνατεί νομίζω σε τεράστιο βαθμό. Βάζεις ένα σπίτι να το ξεπληρώσεις μετά, ξέρω εγώ, 20-30 χρόνια πόσο πάει. Και δεν συνειδητοποιούμε καν το πόσο πολύ είναι τα 30 χρόνια. Ενώ παλιά ήταν πιο εύκολο. Έβρισκες μια σπηλιά, έμενες μέσα. Καλά, και τώρα μπορείς να βρεις μια σπηλιά να μείνεις μέσα. Απλά για διάφορους λόγους δεν το κάνουμε και δεν το θέλουμε. Έτσι, οι επιλογές αυτές υπάρχουν ακόμα. Τα αναφέρουμε πάνω στην πλάκα. Αλλά σκεφτείτε και λίγο σοβαρά ότι πολλές επιλογές που νομίζετε ότι δεν υπάρχουν καν, παιδιά υπάρχουν. Εμείς δεν τις επιλέγουμε. Γιατί έχουμε θέσει κάποια στάνταρ. Έτσι. Έχουμε θέσει κάποια στάνταρ και πολλές φορές αυτά τα στάνταρ μας καταπίνουν, μας τρώνε. Και άμα δεν δεις κιόλας τι στάνταρ έχεις θέσει συνειδητά, γιατί έχετε άπειρα στάνταρ που είναι ασυνείδητα και δεν τα γνωρίζετε. Άπειρα. Άμα δεν τα δείτε συνειδητά, την κάτσετε από τη βάρκα. Είναι αυτό που λέμε. Θα έχετε άγχος ή φόβους ή οτιδήποτε, γιατί δεν θα καταλαβαίνετε και τι ακριβώς πάει λάθος. Αυτό είναι ένα ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα. Γι' αυτό είναι σημαντική η αυτοπαρατήρηση. Ναι, να καταλαβαίνεις τι σου γίνεται. Γιατί θα δεις τη δυσκολία, θα δεις το πρόβλημα, αλλά τουλάχιστον ξέρεις τι είναι, ρε φίλε πλέον. Γι' αυτό κιόλας λένε πως άμα έχεις δει το πρόβλημα, έχεις κάνει τη μισή δουλειά. Σε καμία περίπτωση δεν έχεις κάνει τη μισή δουλειά, αλλά τουλάχιστον το έχεις δει. Ναι, και είναι σημαντικό βήμα. Το έχεις δει. Οπότε ξέρεις τι πρέπει να κάνεις ή τουλάχιστον ξέρεις ότι πρέπει να μάθεις τι πρέπει να κάνεις. Ναι. Πριν δεν ήξερες. Πριν δεν ήξερες καν ότι έχεις αυτό το πρόβλημα. Δεν ήξερες τι είναι αυτό που Κάτι που θέλω να προσθέσω πριν. Είχα πει ότι υπάρχουν δύο οπτικές στο. Τι λέγαμε, κάτσε να δω μία. Για το κομμάτι. Ναι, για την αποδοχή της μη τελειότητας. Ότι το ένα είναι μέσα από την πράξη να μπορέσεις να επικεντρωθείς στο επόμενο βήμα και να συνεχίσεις για να σταματήσεις να το αναβάλεις, απλά να επικεντρώνεις στο επόμενο βήμα και να το κάνεις. Η δεύτερη οπτική είναι να αποδεχθείς, δηλαδή, πρώτος τρόπος που είπαμε, σπάει την αναβλητικότητα μέσα από την πράξη. Ο δεύτερος τρόπος είναι να δεις νοητικά και συναισθηματικά δηλαδή, το πόσο ήρεμος μπορείς να είσαι με αυτό το συναίσθημα, με το συναίσθημα που σου βγάζει το ότι δεν τα κάνεις όλα τέλεια. Μπορεί να σου βγάζει μια έλλειψη, μπορεί να σου βγάζει ένα φόβο, κάποιο συναίσθημα σου βγάζει. Αναγνωρίζεις αυτό το συναίσθημα και απλά κοιτάζεις να δεις πόσο ήρεμος μπορείς να είσαι με αυτό. Πόσο ήρεμος μπορείς να είσαι ενώ φοβάσαι. Πόσο ήρεμος μπορείς να είσαι ενώ λυπάσαι. Έχει να κάνει με την ηρεμία. Και η ηρεμία φέρνει την αποδοχή. Οπότε αποδεχόμενος το γεγονός ότι υπάρχει αυτό το συναίσθημα, αυτό το συναίσθημα από μόνο του περιορίζεται. Γιατί πλέον δεν σε επηρεάζει τόσο, επειδή το βλέπεις. Είναι έντονο το συναίσθημα, επειδή ο εγκέφαλος προσπαθεί να σου δείξει. Από τη στιγμή που το βλέπεις, περιορίζεται. Έκλεισε η κάμερα, υπερθερμάνθηκε, αλλά είμαστε εντάξει, συνεχίζουμε ακάθεκτοι. Λοιπόν, και έχουμε αναφέρει μέχρι στιγμής δύο λύσεις, οι οποίες είναι... Θοδωρή, είπαμε για την αποδοχή. Η αποδοχή, το να δεις πόσο ήρεμος μπορείς να είσαι με αυτό το συναίσθημα. Ναι. Και το δεύτερο είναι το ξεκίνα με το αμέσως επόμενο εύκολο βήμα και τα υπόλοιπα τα βρίσκεις στην πορεία. Εδώ πέρα βλέπω εγώ γραμμένο από το 0 είναι καλύτερο το κάτι. Ναι, εννοείται. Το οποίο προφανώς δεν είναι κανόνας, δεν είναι απαραίτητο σε κάθε περίπτωση.
Δηλαδή σε περιπτώσεις επικινδυνότητας ή δεν ξέρω και εγώ τι, μπορεί να μην χρειάζεται να κάνεις και τίποτα για κάποιον λόγο, δεν ξέρω, ανάλογα την περίπτωση. Αλλά σε ένα γενικότερο πλαίσιο πιο απλών πραγμάτων, στόχων και ούτω καθεξής, το να κάνεις κάτι, ακόμα και κάτι μικρό, μπορεί να είναι πολύ καλύτερο από το να μην κάνεις απολύτως τίποτα. Μία καλή ερώτηση είναι τι θα συμβεί αν κάνω το αμέσως επόμενο βήμα. Γιατί να το περιπλέξουμε τόσο. Ποιες θα είναι οι συνέπειες, μπορεί να μην υπάρχουν συνέπειες. Ποιο θα είναι το όφελος, ότι έχω ξεκινήσει και κινούμαι προς τα εκεί που θέλω. Οπότε παίρνουμε και ευχαρίστηση από αυτό. Ναι. Οκ. Το ακούω, αλλά όταν το βήμα είναι. Άρα τι είναι, για να του δώσεις και κάποιον λόγο, για να του δώσεις και κίνητρο. Η ερώτηση, ποια ήταν η ερώτηση που έκανα. Τι θα συμβεί. Τι θα συμβεί. Ναι. Τι θα συμβεί αν κάνω το αμέσως επόμενο βήμα. Πρώτον, βγάζουμε από το μυαλό μας τις συνέπειες, γιατί πιθανότατα δεν θα έχει συνέπειες, εκτός αν ξαναλέμε μιλάμε για κάτι σοβαρό, ξέρω εγώ. Και το δεύτερο είναι ότι του δίνει και κίνητρο. Γιατί λέει ποιες θα είναι οι συνέπειες με το να ξεκινήσω τώρα να κάνω 30 push-ups, το ότι θα ενεργοποιήσω το σώμα μου, θα έχω περισσότερη ενέργεια και όλα αυτά. Οπότε και βγάζει τις συνέπειες, τους φόβους δηλαδή των συνεπειών. Αυτό δεν είναι το αμέσως επόμενο βήμα όμως. Τι θέλω να σου πω, δεν θέλω να σου το περιπλέξω πάρα πολύ. Να σου πω: το αμέσως επόμενο βήμα είναι να κινηθείς και μετά να πέσεις κάτω, μετά να κάνεις push-ups που κάναμε στο NLP. Σε καμία περίπτωση δεν το αναλύσω. Αλλά, ναι, σε καμία περίπτωση. Αλλά εσύ λες τι θα γίνει άμα πέσω και κάνω 30 push-ups. Το αμέσως επόμενο βήμα έχει να κάνει με το ένα push-up. Ναι, οκ. Κατάλαβες. Δηλαδή, κατά κύριο λόγο, εγώ νομίζω έτσι όπως το καταλαβαίνω ότι ο κόσμος θα αναρωτηθεί τι θα συμβεί όσον αφορά τον τελικό στόχο. Κατά κύριο λόγο, ή έστω κάποιους από τους στόχους. Και ως προς τον στόχο. Και ως προς τον στόχο. Δηλαδή, τι θα συμβεί άμα εγώ πατήσω το κουμπί και ανοίξει η κάμερα. Και ως προς τον στόχο θα ξεκινήσει να κινείται. Θα ξεκινήσεις τη διαδικασία. Άμα σας βολεύει, κάντε το. Το ακούω. Το ακούω. Απλά μου φαίνεται πολύ. Περιπλέκεται πάρα πολύ μετά. Δηλαδή, να μπαίνει στη διαδικασία να κάνει ερωτήσεις για κάτι τόσο μικροσκοπικό. Δεν ξέρω, άμα πεθαίνεις και δεν έχεις κίνητρο αυτή τη στιγμή για να κάνεις το οτιδήποτε, καλό είναι να κάνετε ερωτήσεις στους εαυτούς σας για να βλέπετε τα γιατί σας. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό. Αλλά ειδικά το θέμα του κινήτρου είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο για το τι λειτουργεί στον καθένα, τι δεν λειτουργεί. Είναι από τα πιο περίπλοκα θέματα που δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε ποτέ να κάνουμε podcast ουσιώδες πάνω σε αυτό. Γιατί θα πρέπει να αναλύσουμε τις Παναγιάς στα μάτια. Και δεν μπορεί και να μην έχει βγάλει και νόημα για πάρα πολλούς ανθρώπους. Ναι. Δηλαδή είναι απίστευτα προσωπικό το κομμάτι του κινήτρου, motivation, του drive και ούτω καθεξής. Εγώ μπορώ να έχω βρει λύσεις, αλλά μπορεί να μην έχουν, όταν λέμε καμία σχέση με τις λύσεις του άλλου. Καλά, αυτό εννοείται, ναι. Σε σχέση με άλλα πράγματα δηλαδή, που συζητάμε και έχουμε συζητήσει στα προηγούμενα podcast, που μπορείτε να δείτε και εσείς κοινά πράγματα και να ταυτιστείτε ή και να βρείτε, να πείτε: OK, καλή η λύση του Θοδωρή και του Άρη. Το κομμάτι του κινήτρου, παιδιά, πραγματικά έτσι το έχω βιώσει εγώ τουλάχιστον. Ναι. Είναι τόσο περίπλοκο. Τόσο άλλαντάλλον στον έναν και στον άλλον άνθρωπο. Οπότε ξεκινάμε και το βρίσκουμε στην πορεία. Ναι. Για παράδειγμα, αυτό έκανα και εγώ με το βιβλίο που έχω γράψει. Ναι. Βασικά, επειδή το ανέβαλα για καιρό, είπα στον εαυτό μου ότι ξέρεις κάτι, κάτσε ξεκίνα γράφε. Δεν είχα ορίσει, γράψε μια σελίδα, γράψε 10 σελίδες, δεν είχα ορίσει κάτι. Είπα, ξεκίνα γράφε και όποτε θελήσεις σταμάτα. Ξεκίνησα να γράφω και την πρώτη μέρα σταμάτησα μετά από 3 ώρες. Και το συνέχισα αυτό κάθε μέρα, απλά ξεκινούσα, δεν όριζα στόχο, απλά ξεκινούσα τη διαδικασία και όποτε ήθελα σταματούσα. Και αυτό με έβαλε στη διαδικασία να ξεκινήσω και να γράψω το βιβλίο. Το πιο ωραίο σε αυτό που είπες είναι το απλά ξεκινούσα. Να ξέρεις, γιατί γι' αυτό ήμουν λίγο αντίθετος πριν με την ερώτηση τι θα συμβεί. Είναι πολύ σημαντικές οι ερωτήσεις. Σε περίπτωση που δεν έχετε δει προηγούμενα podcast μας, έτσι ώστε να έχετε καταλάβει το πόσο πολύ βάση δίνουμε στην αυτοπαρατήρηση και στις ερωτήσεις. Απίστευτη βάση, ειδικά στο κομμάτι των ερωτήσεων. Αλλά είναι κάποιες πολύ σημαντικές στιγμές που όχι απλά δεν πρέπει να ρωτήσεις κάτι τον εαυτό σου, ούτε να αναρωτηθείς δεν πρέπει. Απλά ξεκινάς και το κάνεις. Και εδώ πάμε στην ακριβώς επόμενη πολύ σημαντική συμβουλή που ταιριάζει απόλυτα, που είναι το ότι απλά ξεκινάς και ταιριάζει το τρώγοντας έρχεται η όρεξη. Ναι. Ταιριάζει άπειρα. Δεν χρειάζεται να κάθεστε να αναλύετε τα πάντα. Να κάθεστε να αναλύσετε. Όταν ξέρετε, έχω κάποιο στόχο, θέλω να πετύχω κάτι. Ξέρω πάρα πολύ απλά, χωρίς να μου κάνουν τρελές ερωτήσεις, ότι θα έχω πάρα πολλά καλά ωφέλη. Θα κερδίσω χρήματα, θα γίνω πιο ωραίος, θα είμαι πιο υγιής, έτσι. Και 1002. Δεν χρειάζεται να κάνετε 1.000.000 ερωτήσεις. Όσο σημαντικές είναι οι ερωτήσεις, άλλο τόσο μπορούν είτε να σας μπερδεύουν, είτε να σας κρατάνε ακίνητο, απενεργοποιημένο. Γιατί μπορεί να έχεις την ειδονή στο μυαλό σου ότι κάνω την ερώτηση, παίρνω απάντηση, τι ωραία, βρήκα τα γιατί μου. Ναι, αλλά αυτό που εν τέλει θα σε πάει εκεί που θες να πας είναι η πράξη. Είναι η κίνηση. Το να κάθεσαι εδώ και να αναρωτιέσαι. Υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία εικόνα που κυκλοφορεί καμιά δεκαριά χρόνια τώρα στα social. Οι περισσότεροι σίγουρα την έχετε δει, δηλαδή τόσο πολύ κυκλοφορεί.
η οποία είναι δύο αγάλματα. Το ένα άγαλμα σκέφτεται και λέει thinker, και το άλλο λέει doer, αυτός που κάνει πράγματα, και δεν υπάρχει άγαλμα. Έχει σηκωθεί και έχει φύγει. Έχει σηκωθεί και έχει πάει να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Ναι. Τέλος. Καταγραφή ήχου. Α, τέλεια. Φίλε, τρόμαξα, δεν είδα τα πράσινα και λέω εντάξει, άψογο. Μια χαρά είμαστε. Ναι, επομένως ξεκινάς και το βλέπεις. Και έχουμε περάσει πάνω σε αυτά άπειρες δυσκολίες. Πολύ ωραίο το παράδειγμα σου. Μια παρένθεση βέβαια. Ναι. Δεν είναι απόλυτο αυτό. Κάποιες φορές χρειάζεται να σκεφτείς. Ναι, Άλλες ναι, χρειάζεται ναι. να πράξεις κατευθείαν. Απλά μην βολευτείτε στο να τα σκέφτεστε. Είναι trial and error. Ναι, γιατί μας δοκιμάζεις βλέπουνε... και το βρίσκεις. Ξέρεις τι, μας βλέπουν και εμείς που μιλάμε. Μπορούν να κάτσουν και αυτοί να σκέφτονται. Να μιλάνε. Παιδιά, δεν είναι αυτό η ζωή. Ωραία να τα αναλύετε, αλλά αυτά που αναλύουμε είναι αυτά που ζούμε. Δηλαδή, ζούμε 2 ώρες, αναλύουμε 10 λεπτά. Για να δώσω το παράδειγμα. Ναι. Ότι θα ζήσεις 10 μέρες, θα κάνεις πράγματα, άρα παίρνεις feedback, παίρνεις πληροφορίες από ό,τι σου συνέβη, από ό,τι κάνεις, από ό,τι εκτελείς και από την αυτοπαρατήρησή σου γύρω από τον εαυτό σου. Και μετά αναλύεις λίγο ή όσο χρειάζεται, αλλά ζεις 10 μέρες, αναλύεις 2 ώρες. Αυτή είναι η ουσία. Όχι αναλύεις 10 μέρες, ζεις 2 ώρες. Τι να αναλύσεις. Γιατί μετά, ό,τι και να αναλύσεις είναι θεωρητικό. Είναι σαν, υποθέσεις. Είναι σαν αυτό με το τσεκούρι, ξέρω εγώ, και τον ξυλουργό που λέει 3 ώρες ακονίζω το τσεκούρι και 1 ώρα χτυπάω το δέντρο. Ναι, οκ. Καλό το να ακονίσεις το τσεκούρι σου. Στην περίπτωση του ξυλουργού μπορεί να χρειάζεται. Ναι. Είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Ναι, αυτό είναι προετοιμασία βέβαια, ρε φίλε. Δεν έχει, κατάλαβα τι λες. Είναι η προετοιμασία. Κάνει 3 ώρες προετοιμασία για να κόβει το ρημάδι, άρα θα του πάρει 1 ώρα να κόψει το ξύλο. Σαν τον Usain Bolt που λέει. Πρόσεξε, μισό λεπτό. Άμα δεν είχε κάνει την προετοιμασία 3 ώρες για να κόψει το δέντρο, δεν είχε κάνει την προετοιμασία. Πόσο, 3 ώρες είπαμε, δεν θα το κόβε σε 1 ώρα. Θα το κόβε σε 3 ώρες, σε 5 ώρες. Μήπως θα του παίρνει λιγότερο χρόνο από τις 4 συνολικές για το να λύγουμε τόσο. Ακριβώς. Αν χωρίς προετοιμασία μου πάρει 2 ώρες, αλλά με προετοιμασία μου πάρει 4 ώρες. Πόση ώρα θα σου πάρει μετά για να φτιάξει το τσεκούρι στην αρχική του θέση? Μέθοδο των 3. Αν και είμαστε 2, δεν ξέρω αν θα λειτουργήσει. Έχουμε λίμνη πίσω, δεν φαίνεται στο βίντεο. Είμαι έτοιμος να πηδήξω με αυτά. Λοιπόν, νομίζω αυτά σε γενικές γραμμές. Εγώ δεν έφερα κανένα story μου. Η αλήθεια είναι πως θα σας πω τώρα τι συμβαίνει. Ελπίζω να μην υπερθυμανθεί πάλι η κάμερα και σβήσει. Θα σας πω τι συμβαίνει με την αναβλητικότητα. Δεν ξέρω αν ποτέ φτάνουμε. Έχω πάρα πολύ ιδιαίτερη σχέση με την αναβλητικότητα. Δεν νομίζω ότι ποτέ φτάνουμε στο επίπεδο να πούμε ότι πλέον δεν είμαι αναβλητικός. Άρα βγαίνει από πάνω μας. Θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο θα προκαλείται συνεχώς, είτε λίγο είτε πολύ, ανάλογα τον τομέα. Γιατί άμα κάνεις διαφορετικά πράγματα, άμα κάνεις διάφορα πράγματα στη ζωή σου, η αναβλητικότητα που έχεις στη γυμναστική, με την αναβλητικότητα που έχεις στο διάβασμα, με την αναβλητικότητα που έχεις στη δουλειά σου, είναι κάτι αρκετά διαφορετικό το ένα από το άλλο. Με πιάνεις θέλω να πω. Δεν είναι ακριβώς ίδιο. Οπότε παίζει ρόλο το πώς θα το αντιμετωπίσεις κάθε φορά. Εγώ για παράδειγμα με την αναβλητικότητα, θα πεις κάτι, σε βλέπω. Ναι. Παίρνεις ανάση, είναι. Γιατί είχα ανεβάσει βίντεο στο YouTube εκεί πέρα σχετικά με αυτό, όπου λέω ότι η αναβλητικότητα δεν είναι κακό. Και το λέω από 2 οπτικές. Αναβάλω να κάνω ναρκωτικά από τότε που γεννήθηκα. Δεν είναι κακό το να αναβάλεις, γιατί δεν φαίνεται να τα έχεις στο νου σου ότι θες. Όχι. Ουσιαστικά αναβλητικότητα τι είπαμε ότι είναι. Θες. Μπορεί να θέλω. Να σου φέρω. Για πες. Ουσιαστικά αναβλητικότητα είπαμε είναι ότι όταν αναβάλουμε κάτι. Οπότε, αν το πάμε έτσι και εγώ αναβάλω αυτή τη στιγμή να μην πηδήξω στη λίμνη. Ακριβώς με αυτά που λέω. Να μην το γενικεύεις. Συγκεκριμένα. Αν το δεις έτσι, οτιδήποτε δεν κάνουν αναβολή. Ακριβώς. Αναβολή δεν είναι αυτό. Αναβολή είναι δεν κάνω κάτι που θέλω ή πρέπει να κάνω. Δεν το ρίσαμε έτσι στην αρχή. Και δεύτερον. Άρα γενικεύεται σε επίπεδο ασημαντότητας, ρε φίλε. Φτάνει σε ακραίο επίπεδο. Και δεύτερον. Αυτή τη στιγμή αναβάλω το να γίνω αστροναύτης. Αλλά δεν με νοιάζει, δεν θέλω. Εντάξει. Και το δεύτερο που ήθελα να πω είναι ότι όταν δεν αναβάλεις τίποτα και απλά κάνεις συνεχώς αυτά που πρέπει και θέλεις να κάνεις, καταλήγεις να πηδάς, πούμε, τον εαυτό σου, να τον πιέζεις να κάνεις συνεχώς πράγματα. Και οδηγεί αυτό σε μια κούραση. Κάποιες φορές χρειάζεται να κάτσεις. Δεν χρειάζεται συνεχώς να είσαι στη δράση. Χρειάζεται να κάτσεις, να ξεκουραστείς. Δεν είναι κακό αυτό. Οπότε, αν χρειαστεί να αναβάλεις το διάβασμα, για παράδειγμα, ή να φτιάξεις ένα βίντεο κάτι, για να κάτσεις να ξεκουραστείς. Μου δίνεις πολύ ωραία πάσα. Είναι σημαντικό γι' αυτό. Μου δίνεις μια πάρα πολύ ωραία πάσα. Γιατί όταν είσαι συνεχώς στη πράξη, στη πίεση, αναβάλεις το να ξεκουραστείς.
Ακριβώς. Οκ, σε αυτό ναι, το καταλαβαίνω αυτό που λες, συμφωνώ απόλυτα. Ας πούμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξεχωρίσετε ποια πράγματα είναι σημαντικά και ποια είναι επίγοντα. Γιατί είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα αυτά τα δύο μεταξύ τους. Η έννοια του επίγον έχει την έννοια του σημαντικού μέσα, αλλά η έννοια του σημαντικού δεν έχει την έννοια του επίγον. Δηλαδή το ότι για μένα είναι σημαντικό το να γυμνάζομαι, δεν σημαίνει ότι είναι επίγον και πρέπει τώρα να πέσω κάτω και να κάνω μια ώρα προπόνηση. Έτσι. Αλλά το κάτι είναι επίγον, πάει να πει ότι έχει και χρονικό περιθώριο πιθανότατα. Νομίζω εκεί έγκυται το επίγον, στο χρονικό περιθώριο. Χρονικό όριο μάλλον. Οπότε, πες αυτό που θες. Και τα επίγον δεν είναι απαραίτητα και σημαντικά βέβαια. Τι εννοείς? Δεν μου... Μα για να είναι επίγον πρέπει να είναι σημαντικό, αλλιώς δεν είναι επίγον. Έχω ένα συγκεκριμένο deadline να κάνω κάτι. Είναι σημαντικό για μένα αυτό το κάτι? Όχι απαραίτητα. Απλά κάποιος μου έχει ορίσει ότι είναι επίγον να το κάνω μέχρι τότε. Άρα δεν είναι για σένα επίγον. Είναι επίγον για τον άλλον, αλλά δεν είναι σημαντικό για μένα. Άρα δεν είναι επίγον. Δεν είναι επίγον για σένα. Για μένα όχι. Μπράβο, αλλά για τον άλλον είναι επίγον. Για όποιον ασχολείται είναι επίγον. Οκ. Άμα βγάζει νόημα σε εσάς, παιδιά, πείτε μας, για μένα δεν βγάζει. Εγώ νομίζω ότι η έννοια του επίγον έχει την έννοια του σημαντικού μέσα. Και η έννοια του σημαντικού δεν έχει την έννοια του επίγον. Νομίζω ήταν από τα πιο σημαντικά πράγματα που κατάλαβα το 2024 και το 2023, τέλη του 2023. Πόσο σημαντικό είναι να ξεχωρίζω τα πράγματα που είναι σημαντικά για μένα και μπορώ και έχω χρονικό περιθώριο να τα κάνω και σε μια εβδομάδα και όποτε θέλω. Έτσι. Και πόσο σημαντικό είναι να τα ξεχωρίσω από τα πράγματα που είναι επίγοντα και δεν μου επιτρέπεται να τα αναβάλω. Δεν μου επιτρέπεται να αφήσω να περάσει κι άλλους χρόνους. Για παράδειγμα, είχα να κάνω. Τι? Θυμήθηκα κάτι που μου είχες πει. Θες να το πεις? Θυμάμαι μια φορά είχες εντυθεί, είχες ετοιμαστεί να πας να κάνεις προπόνηση και βγαίνοντας από το σπίτι λες, πού πάω ρε μαλάκα, έχω δουλειά να κάνω για την επιχείρησή σου. Και αυτό είναι πολύ πρόσφατο, αυτό παίζει να έχει και 2 μήνες. Ουσιαστικά η προπόνηση για μένα είναι κάτι εξαιρετικά σημαντικό. Έτσι, προπονούμε άπειρα. Αλλά δεν ήταν επίγον. Πολύ ωραίο παράδειγμα. Πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα. Γιατί είναι και πρόσφατο. Πρέπει να έχει 2 μήνες όντως. Κάπου εκεί. Οπότε πήγαινα να κάνω κάτι πολύ σημαντικό που προπονούμε 10 χρόνια τώρα. Οπότε για μένα είχε την έννοια του wow και μπράβο μου που πάω να προπονηθώ. Συγχαρητήρια, άρα που θα κάνει προπόνηση. Έτσι πρέπει, μπράβο σου. Αλλά την ίδια στιγμή ήταν εξαιρετικά κακό γιατί είχα δουλειές να κάνω. Ναι. Τις οποίες δεν επιτρεπόταν να τις αναβάλω. Ναι. Θα είχα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Και για μένα ήταν μια τέλεια λύση και τέλεια δικαιολογία εντωμεταξύ. Γιατί το αναβάλεις, το βάζεις στην άκρη, αλλά βάζεις κάτι πολύ γαμάτο μπροστά. Κάτι πολύ σημαντικό. Κάτι πολύ σημαντικό. Οπότε δικαιολογείσαι, έλα μου, εντάξει, το αναβάλω. Ναι, οι φίλοι είχα ντυθεί, είχα ετοιμαστεί και είμαι έτοιμος να βάλω παπούτσια, κάθομαι στις σκάλες του σπιτιού μου και τις αφήνω τα παπούτσια και λέω τι κάνω, ρε μαλάκα. Πού πάω, αυτό είναι λάθος, ξέρω εγώ. Και γύρισα και δούλεψα, όντως. Ναι. Γύρισα και δούλεψα 3 ώρες. Πού το θυμήθηκες, ρε φίλε. Πού το θυμήθηκες. Γενικά, όσο πιο πολύ αυτοπαρατηρήσετε, όσο πιο πολύ βλέπετε τι κάνετε, το τι αισθάνεστε, το τι κάνετε πρακτικά, το τι σκέφτεστε. Είναι 3 διαφορετικά πράγματα αυτά. Στο NLP τα λέγαμε Mercedes Model. Ναι. Που λέγαμε ότι αυτό το έχουμε από την αρχαιότητα, από τα αρχαία χρόνια το λέγανε Mercedes Model. Από παλιά υπήρχαν Mercedes. Ο Σοκράτης το λέγε Mercedes Model. Που ουσιαστικά τι είναι, να παρατηρήσεις τα συναισθήματά σου, να παρατηρήσεις τη σκέψη σου, να παρατηρήσεις τις πράξεις σου. Και το ένα επηρεάζει το άλλο, χωρίς να υπάρχει αρχή. Ναι. Χωρίς να πούμε ότι αυτό είναι το πρώτο, πρώτα είναι η σκέψη ή πρώτα είναι το συναίσθημα. Όχι. Γιατί η πράξη θα με οδηγήσει μπορεί σε μια σκέψη ή σε ένα συναίσθημα. Έτσι. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να παρατηρείτε τους εαυτούς σας και μόνο τότε και μόνο τότε συμβουλές σαν τις δικές μου και του Θοδωρή θα έχουν πάρα πολύ σημαντικό αντίκτυπο στην καθημερινότητά σας. Όσο δεν κάνετε αυτοπαρατήρηση, θα λειτουργούν σε γενικό πλαίσιο full συμβουλές απόλυτες. Κάνε αυτό, αναγκαστικά. Αυτό είναι το τέλειο. Θα σας λειτουργούν μια χαρά για κάποιο διάστημα. Όσο δεν ξέρετε τους εαυτούς σας. Μόλις αρχίσετε να κάνετε αυτοπαρατήρηση και να βλέπετε τους εαυτούς σας όλο και πιο καθαρά, τότε θα λειτουργείτε πολύ καλύτερα με γενικευμένες συμβουλές που σας δίνουν τη γενική εικόνα για να τις συγκεκριμενοποιείτε εσείς οι ίδιοι. Έκλεισε η κάμερα ή είναι στο τσάκ? Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε μέχρι εδώ, για όσους φτάσατε ως εδώ. Η κάμερα, όπως καταλαβαίνετε, για δεύτερη φορά ζεστάθηκε αρκετά, γιατί την έχουμε και στον ήλιο. Δεν βρήκαμε κάποιο σημείο με σκιά για να τη βάλουμε να είναι όλα εντάξει. Ούτως ή άλλως μπαίνει τώρα καλοκαίρι, οπότε θα το έχουμε αυτό το πρόβλημα. Ναι. Πρέπει σιγά σιγά να βρούμε είτε εσωτερικό χώρο, είτε εσωτερικό χώρο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε ως εδώ. Μέχρι την επόμενη φορά, Omega Club Podcast. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.